Γεια σου κοπελιά, είμαι ο γυμναστής. Καλώς, τον παίρνα μέσα. Θες κάτι να πιείς? Νερό, χυμό, πιτούλα, γλυκό του κουταλιού? Όχι, είμαι κομπλέ, πέρασα για πάλου. Είμαι ο Τανάλιας, χάρηκα πως είσαι. Μαζί έχουμε μιλήσει, η Τούλα μήπως είσαι? Ναι, μαζί μιλήσαμε, θέλω γυμναστική. Μα όχι από εκείνη που είναι κουραστική. Στα χέρια θέλω, στην κοιλιά και λίγο στο προγούλι. Και όταν μου φτιάξεις διατροφή συχαίνω με το μαρούλι. Μοσχάρι τρως? Όχι, δεν μ' αρέσει, ούτε και το γιαούρτι. Κοτόπουλο? Αν φάω, ίσως λιγάκι μπούτι. Λάχανο, αυγά? Δεν τρώω ούτε και κολοκύθια. Τότε φακές? Τις απεχθάνομαι όπως και τα ρεβίθια. Γάλα? Με ενοχλεί και το τυρί και εκείνο. Και γενικά μέσα στη μέρα μου νερό πολύ δεν πίνω. Και τώρα που θυμήθηκα να πω να μην ξεχάσω, τα φρούτα μαειδιάζουνε, μου έρχεται να ξεράσω. Καρότα, κούρια μήπως τρως? Έστω λίγες ντομάτες? Ούτε και να τα σκέφτομαι, όπως και τις πατάτες. Τόνο, σαρδέλα, σολομό και γενικά τα ψάρια όλα. Μπλιάχ, πως μου μυρίζουνε σαν μουχλιασμένη σόλα. Πάλι μανά, αρχίσαμε τα ίδια και τα ίδια. Υπάρχει κάτι που να τρως, μου έπριξες τα... Αχ, τώρα σημείο ευαίσθητο, πάνω μου βρήκε σπάτα. Μ' αρέσουν όλα τα γλυκά που έχουν σοκολάτα. Μπορώ να τρώω λιμερής, πάστα σοκολατίνα. Που και που για αλλαγή τρώω και νογκατίνα. Μ' αρέσουνε τα χάμπουργκερ, οι κρέπες και η πίτσα. Μ' αρέσει το παστίτσιο αλλά και η μαγειρίτσα. Αχ, καλέ μου γυμναστή, τι λες, θα δυνατήσω? Πες μου να πάρω δύναμη να μην τα παρατήσω. Έτσι δουλειά δεν κάνουμε, στο λέω να το ξέρεις. Να φύγω ίσως καλύτερα για να μην υποφέρεις. Όχι καλέ μου, κάθισε, δεν θέλω να το χάνω. Τα ψυχολογικά μου να σου πω, γυμναστική σαν κάνω. Σήμερα πάμε χαλαρά, να ξεμουδιάσω λίγο. Να μην πιαστώ πολύ και δεν μπορώ να φύγω. Κάτσε λοιπόν, περίμενε ό,τι πληροφορία δώσεις να γράψω στο μπλοκάκι μου για να έχω σημειώσεις. Που λες, εγώ παντρεύτηκα στη Μύκονο Χασάπι. Όμως μια μέρα προύμητα τον είδα με αράπη. Τι λες ρε κοπελιά, το πήγαινε το γράμμα, γυάλιζε το πόμολο με λαδωμένο γάμα. Αχ, κλάμα που έριξα, ήμουν ακόμη νέα. Και πήγα και τα έφτιαξα με έναν δεκανέα. Όμως δεν ήμουν τυχερή, 2 νύχτες μόνο κράτησε. Με είδε άβαυτη πρωί και αμέσως με παράτησε. Ύστερα ερωτεύτηκα έναν Παλαιστή. Μη μου πεις πως τελικά σου βγήκε τραβεστή. Όχι, αυτό όμως έγινε με έναν βουλευτή. Εν τέλει η μάνα του δεν μ' ήθελε γιατί ήμουνα μεγάλη. Που αν την έβλεπες αυτή ήταν το μαύρο της το χάλι. Μα κάτω όμως δεν το έβαλα, παντρεύτηκα και πάλι. Ένα παιδί πολύ κοντό, μα έτρεχε σε ράλι. Μια μέρα όμως έπεσε σε τοίχο ακινήτου. Γιατί πάνω στη στροφή έπαιζε το... Μετά γιόγκα ξεκίνησα, έκανα 2 εβδομάδες και γνώρισα έναν έμπορο που πουλάγε χαλβάδες. 4 μήνες μου έλεγε τρελά πως μ' αγαπούσε. Μα ύστερα κατάλαβα πως κι άλλες 2 πήγε. Όπα! Κάπου εδώ τελειώσαμε την άσκηση για τώρα. Καλά τα όσα είπαμε, μα πέρασε η ώρα. Τα λέμε από Δευτέρα. Σίγου πρέπει να φύγω. Έχω κι αλλού γυμναστική και έχω αργήσει λίγο. Ώρα καλή στην πρίμνη σου και γέρα στα πανιά σου. Θα φτιάξω σπανακόπιτα να φάει η αφεντιά σου. Τώρα κατάλαβα γιατί personal κάνουν όλοι. Είστε πιο οικονομικοί από ό,τι ψυχολόγοι. Γαμώ την ατυχία μου.